Δεν συμφέρει ρε μάνα, κατάλαβες τώρα. Για 700 ευρώ ψάρια είναι καλό. Άσε που κατσαρώνουν τα παράμονα. Άμα έχεις τέτοια. Όχι. Σίγουρος είσαι. Ναι. Κατσαρώνουν τα παράμονα και μετά τα αλλάξουν. Δεν συμφέρει με τίποτα. Όπα Γιώργη. Ρόγκος είναι Γιάννη. Δεν είμαι σίγουρος. Από τον μπουρμπουλίζι είναι τώρα. Ο Μπουρμπουλίζι βγάζει μπακαλιάρος να ξέρεις, βέβαια. Θα το φάω αυτό το ρόγκο, παιδιά. Θα το φάω αυτό το ρόγκο. Θα το φάω αυτό το ρόγκο. Μπακαλιάρος και μεγάλος, παιδιά. Έλα, για δω μου το ρόγκο. Να φέρουμε... Δεν, αυτό είναι συναγρίδα μαλά. Άι μωρέ μαλάκα μπακαλιάρος. Να φέρουμε το τέτοιο. Χέστηκε, δηλαδή χέστηκε. Τρώγε τα παιδιά. Το αφήσουμε έξω να μην σε λαγώσει. Κάτσε ρε λίγο. Κόφτω. Είναι λίγο πιο μεγάλο το πουλί. Γιάννη, δεν χωράνε πλέον εδώ πέρα.